Είναι η σημεία που κατά από αυτή έχει σαν το αίμα τους οι υπερασπιστές των ιδανικών της πατρίδας μας. Είναι αυτοί που κρατούσαν στα χέρια τους οι ήρωες του 21 όταν αποτείναξαν το ζυγό που για 400 χρόνια κρατούσαν σκλαβωμένο τον τόπο μας και δημιούργησαν τη Νέα Ελλάδα. Θυμούνται οι παλιότεροι, καμαρώνουν και διδάσκονται οι νεότεροι. Οι οποιασδήποτε εξελίξεις δεν μείωσαν και ούτε θα μειώσουν το πρωταρχικό ρόλο του στους πατριώτες στην μάχη. Το αποτέλεσμα της οποίας εξαρτώμενος οι υπερασπιστές των δικαίων και οι συνεχιστές των υψηλών εθνικών πολιτικών παραδόσεων. Περνούν οι συνεχιστές των αγωνιστών που από την αρχαιότητα μέχρι τη σύγχρονη ιστορία έγραψαν σελίδες δόξας και ανδρείας, χαρίζοντας σε εμάς την πολυπόθητη ελευθερία και δημοκρατία. Είναι αυτοί που αγωνίστηκαν από τη γη εναντίον του ολόκληρου και νίκησαν. Είναι αυτοί που ανάγκασαν φίλους και εχθρούς από τον κόσμο να απολογήσουν ότι οι ήρωες που οδηγούσαν Έλληνες και θαυμάζουν μέχρι τις μέρες μας τα απίστευτα